μια χρονιά ακόμα γιορτάζουμε την Παναγία και Εσόδια του Θεοτόκου, τα οποία δεν παρασκευάζονται βέβαια. Εμείς τους συνδυάσαμε Κυριακή, είναι τα μεσοσπόρια που λέγανε. Ήταν στις νέες φορές, είναι ένα έθιμο παλιό, κάναν τα πολυσπόρια οι παλιοί, πηγαίναν στην εκκλησία και μετά γλεντούσανε. Και λέγανε ότι όσα σπέρθηκαν μέχρι τώρα, αυτά θα έχουν επιτυχία. Βέβαια εμείς συνδυάζουμε και με την παραγωγή του Τσίπουρου. Έλεγαν τότε μισόσπερα, μισόφαγα, μισόφαγα, γιατί ήταν όλα στη μέση. Προσπαθούμε να αναβιώσουμε κάποια έτοιμα τα οποία πάνε να χαθούν. Όλοι σαν αντικρίσουνε